Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσουμε για το γαλλικό στυλ και γιατί εγώ πιστεύω ότι είναι το ιδανικό στυλ για μέσα στην καραντίνα, αλλά και γενικά όποτε και οπουδήποτε. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μου μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, να με βοηθήσετε σε αυτή την προσπάθεια και μπορείτε να μου στέλνετε και τα σχόλιά σας, επίσης και το τι θέλετε άλλο να συζητήσουμε. Και ξεκινάμε. Το πρώτο πράγμα που θα σας πω για το γαλλικό στυλ και το μυστικό του είναι ότι τίποτα δεν είναι τέλειο. Όλα είναι ελαφρώς, επιμελώς, ατιμέλητα. Δηλαδή φαίνεται σαν κάποιος να έχει ντυθεί προσεχμένα, αλλά ποτέ τέλεια. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια βασικά κομμάτια, τα οποία αποτελούν την κάψουλα της γκαρνταρόμπας τους. Δηλαδή, τι μπορώ να κάνω και τώρα στην καραντίνα, ανοίγω την τουλάπα μου και βρίσκω κομμάτια, τα οποία όλα συνδυάζονται μεταξύ τους. Είναι από καλής ποιότητας υφάσματα, είναι διαχρονικά, δεν είναι κάποιο ιδιαίτερο trend και μπορώ να τα φορέσω όλες τις ώρες της ημέρας. Αν ρωτήσετε μια Γαλλίδα θα σας πει ότι το γαλλικό στυλ είναι μια μορφή τέχνης και ουσιαστικά αυτό είναι. Πάμε τώρα. Τα top, το πάνω μέρος του σώματος. Το πάνω μέρος του σώματος πάντα έχουν μια καλής ποιότητας μπλούζα η οποία ταιριάζει με όλα. Με παντελόνι, με φούστα, με το οτιδήποτε θα φορέσουν, ακόμα και με παρεό, ας πούμε, με αυτήν την έννοια λέω, με οτιδήποτε μπορούν να φορέσουν στο κάτω μέρος του σώματός τους. Ένα λευκό πουκάμισο από καλής ποιότητας ύφασμα, ένα κασμιρένιο πουλόβερ, η γνωστή σε όλους μας μαρινιέρα, είναι κλασική γαλλική μπλούζα. Τώρα, όσον αφορά το κάτω μέρος του σώματος, πάντα θα διαλέξουν το παντελόνι εκείνο, τη φούστα εκείνη, είτε μίνι είτε μίντι, η οποία τους ταιριάζει απόλυτα. Το τζιν, το τέλειο τζιν είναι αυτό το οποίο αναδεικνύει τέλεια το σώμα τους. Τώρα πάμε στα φορέματα. Το μικρό μαύρο φόρεμα, σαφώς, το οποίο δεν είναι άλλο από εκείνο το φόρεμα το μαύρο, το οποίο πάλι αναδεικνύει πολύ όμορφα το δικό τους σώμα, της κάθε μίας ξεχωριστά. Δηλαδή μπορεί να είναι ένα μίντι, μπορεί να είναι ένα μίνι, όχι υπερβολικά μίνι. Τόσο όσο έχουν πάντα ένα μέτρο στο στυλ τους. Τα πανοφόρια. Τα πανοφόρια, εντάξει, τώρα δεν μπορούμε να φορέσουμε πολλά πανοφόρια, παρά μόνο να κλέψουμε το σακάκι από το στυλ τους, το οποίο σακάκι βεβαίως είναι ένα κλασικού στυλ σακάκι, σωστό στα μέτρα, όχι τεράστιο μεγέθους. Ένα δερμάτινο τζάκετ, το οποίο φοριέται ενίοτε σκέτο ή μπορεί με ένα πολύ απλό τοπάκι. Η καπαρτίνα, βεβαίως, την οποία απλά τη φοράνε πάνω από οτιδήποτε, χειμώνα καλοκαίρι, χειμώνα καλοκαίρι, συγγνώμη, άνοιξη, φθινόπωρο, όλες τις εποχές, και εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι θα φορούσαν και ένα τζιν μπουφάν. Οτιδήποτε γενικότερα έχει καθιερωθεί ως κλασικό και δεν ακολουθεί κάποιο ιδιαίτερο trend. Τώρα, όσον αφορά τα accessorize, δεν έχουν accessoire στα γαλλικά, δεν φορτώνονται ιδιαίτερα, handpants, κάποιο μαντίλι στο λαιμό, λεπτεπίλεπτα κοσμήματα, λεπτούς κρίκους, λεπτεπίλεπτα κολλιέ, λεπτεπίλεπτα δαχτυλίδια. Και τέλος θα σας πω, το μυστικό στο γαλλικό στυλ είναι να προσέχουν πρώτα εσάς και μετά αυτά που φοράτε. Γεια σας από εμένα, μέχρι την επόμενη φορά!